Βρισκόμαστε σε υψόμετρο περίπου 450 μέτρων κοντά στον οικισμό στο χωριό Κρήτου Τέρα και συγκεκριμένα ήρθαμε να πάρουμε ένα μονοπάτι, θα το διασχίσουμε για να φτάσουμε σε έναν καταράκτη. Προς μεγάλο καταράκτη, προσοχή, μονοπάτι, φορέστε κατάλληλα υποδήματα. Πάμε λοιπόν προς τον καταράκτη του Κρεμιώτη. Μόλις ξεκινήσαμε το μονοπάτι και δεν έχω ιδέα πόση ώρα περπάτημα είναι. Ξέρεις εσύ? Νομίζω λίγο, δεν γνωρίζω ακριβώς, αλλά δεν έλεγε κάπου σε κάποια πινακίδα, σε κάποια επιγραφή πόση ώρα. Χρυσάνθη. Δεν είναι πολύ μακριά. Πρέπει να είναι κάνα δεκάλεπτο, κάτι τέτοιο. Θα το επιβεβαίωσουμε σε λίγο. Ναι. Είναι κοντά δηλαδή, ένα ευχάριστο μονοπάτι, εύκολο. Δεν έχει δηλαδή κάτι δύσβατο όπως είχαμε τις προάλλες που πήγαμε στο φαράκι του Άβακα, που ήταν αρκετά δύσκολο το μονοπάτι. Εδώ είναι και κάποιοι κάδοι, βρίσκονται κάποιοι κάδοι για τα σκουπίδια, για τους ανθρώπους που έρχονται να φτάσουν στο καταράκτη του Κρεμιώτη. Είναι ένα χωριό του Κρήτου Τέρα εδώ κοντά, το οποίο είναι ορεινό. Εντάξει, 450 μέτρα δεν είναι και πολύ μεγάλο υψόμετρο, αλλά είναι ένα σημαντικό χωριό, το οποίο λέγεται ότι έχει πολύ καλό κλίμα. Βρέχει, έχει έτσι μια άνοιξη, έχουν γεωργικά προϊόντα, τέλος πάντων έχουν μια ιστορία όσον αφορά αυτό το τομέα. Και το όνομα Κρήτου Τέρα έχει κάποιο ενδιαφέρον. Αναρωτιόμουν από πού βγαίνει, προσπάθησα να το βρω και το μόνο που βρήκα είναι ότι υπάρχουν πηγές που παλιότερα σε παλιούς χάρτες γράφανε το χωριό ως Κρήτου και άλλοι χάρτες το ανέφεραν ως Τέρα. Και η επικρατούσα άποψη είναι ότι υπήρχαν δύο διαφορετικά χωριά, το ένα λεγόταν Κρήτου και το άλλο Τέρα. Και ενώσαν τα δύο χωριά, έτσι ενώθηκε και το όνομα και βγήκε το όνομα Κρήτου Τέρα. Μιλάμε τώρα για χάρτες οι οποίοι ανέγραφαν το όνομα στα λατινικά, με λατινικούς χαρακτήρες. Προσοχή στο μονοπάτι. Απαγορεύεται το άνομα φωτιάς και τσιγάρου. Ναι. Ωραία. Πολύ ωραίο μονοπάτι και φτάσαμε σε ένα σημείο που έχει σκάλα. Είναι η πρώτη σκάλα που συναντάμε. Βασικά είχε και προηγουμένως κάποια σκαλάκια. Ήμουν έτοιμη να το πω. Ναι, αλλά εδώ μιλάμε για μεγάλη σκάλα, έτσι κατεβαίνουμε κανονικά. Άρα, πέτρινη. Άρα τελικά το μονοπάτι δεν είναι ολοεπίπεδο. Κατεβαίνουμε ουσιαστικά στο καταράκτη, σιγά σιγά. Ναι. Ωραία είναι όμως, έτσι ευχάριστη διαδρομή. Εδώ έχει και λίγο ήλιο. Εδώ έχουμε και ένα σκοινί για να μπορέσει κάποιος να κρατηθεί αν θέλει. Βέβαια, απ' την άλλη έχουμε και το ξύλινο. Όχι, το σκοινί θέλω. Τμήμα υποστήριξη. Είναι εδώ, την κουπαστή. Αλλά είναι από το σχέδιο δηλαδή. Ναι, εδώ βλέπω ένα μέταλλο, κάποιος έχει δέσει το σκοινί σε αυτό το μέταλλο. Αντί για κάγκελο έχουμε σκοινί από την δεξιά πλευρά. Περπατήσαμε 10 λεπτά ακριβώς και φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Πολύ δροσερό το κλίμα εδώ, έτσι. Ξαφνικά αισθάνεσαι ότι είσαι δίπλα στον καταράκτη. Εδώ έχουμε μια ξύλινη πλατφόρμα που πατάμε πάνω και μπορούμε να πάμε και από αυτή τη γεφυρούλα, δεν ξέρω πού θα βρεθούμε. Ούτε εγώ δεν ξέρω. Από εδώ βέβαια έχουμε και μια σπηλιά. Μπαίνουμε στη σπηλιά και πληροφορηθήκαμε ότι παλιότερα υπήρχε η δυνατότητα, ή μάλλον οι περισσότεροι το κάνανε μόνο έτσι, γιατί δεν υπήρχε άλλη δυνατότητα, να περάσεις μέσα από αυτή την τρύπα που βλέπουμε εδώ στο δεξί μας χέρι, για να περάσεις στον καταράκτη. Χωράμε έτσι, χωράει ένα άτομο. Απλώς θα βραχείς πολύ απλά για να περάσεις από εδώ. Υπάρχει δυνατότητα, αισθάνομαι το μεταξύ και το ρεύμα του αέρα που περνάει μέσα από την τρύπα. Εμένα μου αρέσει, θέλω να περάσω. Εννοείται ότι θέλεις να περάσεις. Απλώς επειδή θα βραχείς, καλό είναι να το κάνεις με μαγιό που φοράς από κάτω, το βλέπω. Δείτε όμως τι όμορφος χώρος. Εγώ βλέπω και μια πέτρα που μοιάζει με φίδι εδώ αριστερά. Δεν ξέρω αν κάποιος. Όχι, γήπας είναι, δεν ξέρω. Υπάρχει κάτι πάντως που το βλέπω εδώ και είναι κάποιος ίσως να το έχει σκαλίσει. Δεν είμαι σίγουρος. Πάντως υπάρχουν κάποιες μορφές. Μπορεί εγώ να τις βλέπω μόνος μου, αλλά. Κάτι υπάρχει εδώ σε αυτή τη πέτρα. Υπάρχει πολύ φύση, πυκνή βλάστηση από πάνω. Το νερό στάζει διαρκώς. Είναι πάρα πολύ ευχάριστο το συναίσθημα. Τώρα ετοιμάζομαι να περάσω από αυτή την τρυπούλα. Για να δούμε. Περνάμε για να φτάσουμε στην άλλη πλευρά. Πέρασα λοιπόν από εκεί μέσα και βγήκα σε αυτό το σημείο όπου βλέπουμε έναν καταράκτη να έρχεται από εκεί ψηλά. Υπέροχος καταράχτης, σαν ντουζ είναι. Και αυτό το σημείο βρίσκεται στην αρχή του εκδρομικού χώρου Κρεμιώτη, όπου υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που έρχονται να θαυμάσουν αυτή την λιμνούλα με το νερό το οποίο ρέει από πάνω και έχουμε πολύ πυκνή βλάστηση εξαιτίας αυτού. Ένα όμορφο ξέφωτο. Και εδώ έχουμε ένα νεράκι που λέει ότι δεν είναι πόσιμο. Απλά το δοκιμάζω με το χέρι μου, είναι δροσερό και είναι ωραίο.